Ακόμη και αν σκοντάφτεις και πέφτεις, αυτό δεν σημαίνει ότι βαδίζεις σε λάθος κατεύθυνση. Αν θες να χορτάσεις έναν άνθρωπο για μία μέρα, δώσ' του ένα ψάρι. Αν θες να το χορτάσεις για μία ζωή, μάθε του να ψαρεύει. Δεν υπάρχει φίλος που δεν έχει κάποιο ελάττωμα, αλλά αν προσπαθήσεις να ψάξεις όλα τα ελαττώματά του, θα μείνεις χωρίς φίλο. Εάν μου λες κάτι, θα σε πιστέψω. Εάν το επαναλάβεις, θα αρχίσω να αμφιβάλλω για αυτό που είπες. Είναι καλύτερα να είσαι κάποιος για μία μέρα, παρά μία σκιά για χίλιες μέρες. Ένα δυνατό πρόσωπο θα υπερπηδήσει το εμπόδιο. Ένα σοφός θα διασχίσει όλο το μονοπάτι. Αυτός που μετακίνησε το βουνό ήταν αυτός που άρχισε να βγάζει τις μικρότερες πέτρες. Δεν υπάρχουν μάταιες καταστάσεις, μόνο λάθος λύσεις. Ένα ταξίδι χιλιάδων μέτρων ξεκινά με ένα απλό βήμα. Η δυστυχία μπαίνει από πόρτα που είναι ήδη ανοιχτή. Μην μιλάς εκτός αν είναι να βελτιώσεις τη σιωπή. Ο άνεμος δεν βοηθά κάποιον που δεν σαλπάρει για πουθενά. Οι στιγμές που πέρασαν δεν ξαναγυρίζουν. Όσο πιο πολύ και πιο συχνά μιλάτε για τον εαυτό σας, τόσο περισσότερο πλησιάζετε το ψέμα. Αυτός που επιστρέφει από ένα ταξίδι δεν είναι ο ίδιος με αυτόν που έφυγε. Ένας καλός δάσκαλος σου ανοίγει την πόρτα, αλλά εσύ πρέπει να μπεις στο δωμάτιο μόνος σου. Ο πειρασμός να εγκαταλείψεις είναι μεγαλύτερος λίγο πριν τη νίκη. Όταν έρθει η σωστή ώρα, τα λουλούδια θα ανθίσουν. Πάντα πρόσεχε την ηρεμία και την ησυχία. Αυτός που σου λέει τα ελαττώματά σου δεν είναι απαραίτητα ο εχθρός σου. Αυτός που σε κολακεύει συνέχεια δεν είναι απαραίτητα φίλος σου. Αν είσαι πραγματικά ταλαντούχος, μην φοβάσαι την κακοτυχία. Ακόμη και οι χαζοί έχουν τη δική τους ανόητη μορφή ευτυχίας. Ένας σοφός δεν σηκώνει την φωνή του. Ό,τι πήρε 100 χρόνια να γίνει, μπορεί να καταστραφεί μέσα σε μία ώρα. Σπουδαία γεγονότα θα προέλθουν από ταπεινές καταστάσεις. Το σήμερα είναι το αύριο για το οποίο ανησυχούσες χθες. Θα καταλάβεις ότι κάποιος λέει ψέματα όταν αρχίσει να επιμένει. Το φιλί είναι σαν να πίνεις αλατισμένο νερό. Πίνεις και η δίψα σου αυξάνεται.